Κόντες και στον Καντάφη. Υπάρχουν πολλά πετρέλαια στη Δυτική Ελλάδα. Όλη τη Δυτική, από την Κέρκυρα επάνω, βόρεια της Κέρκυρας, μέχρι κάτω, δυτικά, όλη την Ελλάδα, μέχρι το Λιβικό Πέλαγος, την Νότια Κρήτη. Και υπόθηκε κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό και το επιβεβαιώνω και εγώ, ότι επειδή δεν έχουμε κάνει τίποτα, εδώ στη Λιβύη υπάρχει μεταξύ δηλαδή Νότιας Κρήτης, Ελλάδας δηλαδή, συνόρων της Ελλάδας ή ευρωπαϊκά σύνορα, όπως θέλετε πάρτε το, και Λιβύης, έχει πάρα πολλά πετρέλαια και ήδη η Λιβύη έχει επεκτείνει πέρα το 12. Δηλαδή αν δεν διεκδικήσει η άλλη χώρα τα δικαιώματά της, δίνει τη δυνατότητα το Διεθνές Δικαστήριο να προχωρήσει οποιαδήποτε χώρα και να πάει να έρθει μέχρι και έξω από το σπίτι σου, ας πούμε. Να έρθει στον Αιγιάλος, να τα πω έτσι απλά. Γιατί μας κοροϊδεύουν τόσα χρόνια οι κυβερνήσεις? Γιατρήσα στην περίοδο που ήμουν εγώ. Έγιναν όμως στη Ξηρά και στην περιοχή κοντά στη Μακεδονία, στη Μακεδονία έτσι κοντά στη Θεσσαλονίκη, γίνανε στην περιοχή του Νέστου, στη Θράκη, έχουν γίνει στην Ορεστιάδα, γίνανε χερσαίες, τώρα μιλάμε για αυτές τις γεωτρήσεις, γίνανε γεωτρήσεις στην Ήπειρο, στην Πελοπόννησο, και αυτές χερσαίες, και γίνανε και θαλάσσιες γεωτρήσεις στο Ιόνιο Πέλαγος. Από την Κέρκυρα, από τους Γιαννάδες Κέρκυρας, μέχρι κάτω την περιοχή του Κατακόλου. Και πράγματι σε πολλές περιοχές είχαμε ενδείξεις πετρελαίου, που σημαίνει μια ευρεία πετρελαιογένεση στην περιοχή. Άρα υπάρχει ένα ενδιαφέρον στην περιοχή για πιθανή ύπαρξη και εκμεταλλεύσιμων ποσοτήτων πετρελαίου. Η πρώην ΔΕΠΕΚΗ ήταν ξεχωριστή εταιρεία, ήταν θυγατρική της ΔΕΠ, της Δημόσιας Επιχείρησης Πετρελαίου. Είχε ερευνήσει πάρα πολλές περιοχές, 54.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα της Ελλάδος, και στις θαλάσσιες περιοχές, αλλά και στην υπηρετική Ελλάδα. Και όλα αυτά, όλο αυτό το αρχείο, τα σεισμικά, τα πάντα, τα έχουμε και τα φυλάσαμε στο Μαρούσι, σε ένα κτίριο το οποίο υπήρχε, στεγαζόταν, είναι ιδιόκτητο σήμερα των Ελληνικών Πετρελαίων, τότε της ΔΕΠ, και υπάρχει ένα τεράστιο υπόγειο όπου εκεί είναι φυλαγμένες όλες οι έρευνες που έχουν γίνει στη θαλάσσια και υπηρετική Ελλάδα, και όχι μόνο, και στην Κύπρο και στην Αίγυπτο και στη Λιβύη, υπάρχουν αρχεία δηλαδή από παντού. Όταν ζητάμε τα σεισμικά του ελληνικού δημοσίου, δεν μας τα διαθέτουν και οι ξένοι τα παίρνουν ελεύθερα και τα χρησιμοποιούν. Μέχρι και το γεωτρύπανο ξεπούλησαν τα κοράκια. Είχατε αγοράσει τότε και κάποιο γεωτρύπανο για την... Μέσα στην διαδικασία της ανάπτυξης της Δημόσιας Επιχείρησης Πετρελαίου, από τα πρώτα χρόνια που ιδρύθηκε και συνέχεια, είχαμε αγοράσει ένα σύγχρονο εξοπλισμό και για γεωφυσικές έρευνες, σεισμικά, και ένα γεωτρύπανο για μεγάλο βάθος γεωτρήσεων. Αυτό, όπως όλος ο εξοπλισμός, στη συνέχεια δόθηκε στα ελληνικά πετρέλαια, μια και ιδιωτικοποιήθηκε ο τομέας αυτός και η ΔΕΠΕΚΗ προχώρησε στα ελληνικά πετρέλαια. Όμως σταματώντας οι έρευνες μετά από κάποια στιγμή, μετά τη συγχώνευση, σταματήσαν οι έρευνες, σταμάτησε και η λειτουργία του εξοπλισμού και στη συνέχεια πουλήθηκε. Το γεωτρύπανο. Το γεωτρύπανο οπωσδήποτε πουλήθηκε, και νομίζω και κάποια των γεωφυσικών ερευνών εξοπλισμών. Ενώ παγκοσμίως οι γεωτρήσεις που γίνονται είναι 5.000 μέτρα και πιο κάτω, όλες οι γεωτρήσεις αυτές, είτε που έγιναν μέσω εταιριών άλλων, είτε που έκανε η ΔΕΠΕΚΗ,
Αντί να γίνουν στα 5.000 μέτρα, φτάναν, ξέρω εγώ, στα 2,5, στα 3, στα 3,5 και σταματούσαν εκεί πέρα. Για ποιο λόγο? Οι λόγοι δεν απαντήθηκαν, ούτε εγώ τους ξέρω να σας απαντήσω. Εσείς γιατί πιστεύετε ότι φτάσανε μόνο στα 3.000 μέτρα και όχι? Η δικαιολογία βέβαια που λένε είναι ότι δεν άντεχε το γεωτρύπανο και επειδή είχε πολλές πιέσεις, αφού έχει πολλές πιέσεις και δεν άντεχε το γεωτρύπανο, σημαίνει ότι έχει πετρέλαιο από κάτω. Άρα λοιπόν, γιατί δεν έπαιρνες απόφαση να βάζεις μεγαλύτερο γεωτρύπανο και να πας στα 5.000 μέτρα. Και αρχίσαμε και λέγαμε τώρα να κάναμε πλάγια, από πλάγια με πλάγια γεώθρηση και όλα αυτά. Αυτά για μένα είναι φθηνές δικαιολογίες. Διέθετε γεωτρύπανο κατάλληλο για να κάνει αυτή τη... Η ΔΕΠΕΚΙ είχε γεωτρύπανο, είχε αγοράσει ένα γεωτρύπανο, το οποίο το εκπιέσαμε για μας σε εξευτελιστική τιμή. Σε κάποιες εταιρείες ξένες, άλλοι λένε ότι είναι τουρκικών συμφερόντων. Το εκποίησαν λοιπόν το 2005 το γεωτρύπανο και όλα τα υλικά και τα εξαρτήματα, τα μαχαίρια, ξέρετε, που μπαίνουν για να σκάψουν το υπέρδαφος κλπ. Όλα αυτά τα εκποίησαν το 2005. Η Λιβύη κλέβει πετρέλαιο της Κρήτης. Πετρέλαια στην Ελλάδα δεν έχει μόνο στο Αιγαίο. Πετρέλαια... Στο Αιγαίο όμως έχει. Έχει. Θα μπορούσαμε να εκμεταλλευτούμε και δεν γίνεται για λόγους εξωτερικής πολιτικής. Ναι, αυτό για μένα είναι ένας λόγος, ένα άλοθη, γιατί οι πολιτικοί δεν κάναν τίποτα για να λύσουν τόσα χρόνια. Γιατί δεν πάνε να κάνουν έρευνες και έχουν φτάσει Λιβύη στον Αιγαλό της νότιας Κρήτης και δεν έχουμε κάνει τίποτα? Ποια συμφέροντα εξυπηρετούνται? Η διοικητική πλευρά υπόθηκε πάνω βόρεια της Κέρκυρας. Μιλήσανε για το Κατάκολο, μιλήσανε για την Πελοπόννησο, για τη Δυτική Ελλάδα. Γιατί δεν ξεκινάνε, δεν αρχίζουν, αφού έχουν πρόβλημα από την πλευρά του Αιγαίου, γιατί δεν ξεκινάνε από την άλλη πλευρά να ξεκινήσουν τις έρευνες, να πάνε στα βάθη τα οποία διεθνώς είναι αποδεκτά? Εμένα μου δημιουργούνται πολλά ερωτηματικά και έχει να κάνει με όλο αυτό το σύστημα διαφθοράς, διαπλοκής, συμφερόντων. Τελικά, ρε παιδιά, δεν θέλει πολύ μυαλό να καταλάβουμε ότι υπάρχει εδώ πέρα θέμα. Και όταν λέω εθνική μειοδοσία, το εννοώ. Και κάποιοι πρέπει να πάνε για σκάτη προδοσία. Γιατί έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει και ευθύνονται οι πολιτικές όλων των κυβερνήσεων διαχρονικά για αυτό το κατάντημα. Λοιπόν, είμαστε πάλι κοντά, κυρίες και κύριοι. Πέγει 12.30. Ακόμη έχουμε μια μισή ώρα μπροστά μας. Δεν θα προλάβουμε να πούμε, διότι όπως βλέπετε το θέμα έχει πάρα πολλές εξελίξεις και έχει πολύ μεγάλο βάθος. Είδατε λίγο πριν λοιπόν πώς κοροϊδεύουν τον κόσμο χρόνια τώρα. Κάνουν γεωτρύπανο, αλλά δεν πάνε στα 5.000 μέτρα, πάνε μέσα στα 2,5-3 και μετά ξαφνικά φταίει το γεωτρύπανο, το οποίο ξεπουλήσαν και το γεωτρύπανο, το ξεπατώσαν και αυτό. Αυτό που ήταν, εν πάση περιπτώσει. Και τα μηχανήματα και τα μαχαίρια, όλα. Για να μην γίνεται καμία ιστορία. Το ερώτημα, και θα απαντηθεί φαντάζομαι από τους καλεσμένους κάποια στιγμή προς το τέλος της εκπομπής, γιατί είναι πολιτικοί οι περισσότεροι. Το ερώτημα είναι γιατί δεν μας αφήνουν να εκμεταλλευτούμε αυτό τον ορυκτό πλούτο. Ποιο είναι αυτό το άοτο χέρι που παρεμβαίνει? Ποιοι είναι αυτοί που μας αναγκάζουν αυτή τη στιγμή να έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο και να μην έχουμε από πουθενά έσοδα? Ενώ υπάρχουν και μπορούμε να τα βρούμε. Θέλω, πριν πάμε στον κύριο Ζελιλίδη, ο οποίος έχει έρθει εδώ πέρα με μια πάρα πολύ μεγάλη έρευνα και πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Έχουν κάνει άνθρωποι, δεν είναι ούτε κρατικοί υπάλληλοι, είναι ούτε κανένα υπουργείο εξυπηρετούν, ούτε τον επιχείρηση πετρελαίων εξυπηρετούν. Είναι μια επιστημονική ομάδα από το Πανεπιστήμιο Πατρών που έχει κάνει έρευνες πάρα πολύ σημαντικές. Και εδώ πέρα θα δοθούν απαντήσεις. Θα δοθούν απαντήσεις και στον κύριο Πάγκαλο για το Καστελόριζο, τα μυστικά κλειδιά που λέγαμε. Προηγουμένως, πριν πάμε στον κύριο Ζελιλίδη, που θα μας δείξει μερικές έτσι πολύ ενδιαφέρουσες διαφάνειες και χάρτες, θέλω να πάμε σε ένα κατάλογο που σχηματίσαμε μετά από τη μεγάλη έρευνα που κάναμε εδώ και 3 μήνες για την ύπαρξη πετρελαίων στον ελληνικό χώρο, των λεγόμενων υδρογονάνθρακων. Πάμε να το δούμε. Πιθανά κοιτάσματα πετρελαίου. Προσέξτε, δεν λέω ότι υπάρχουν,
είναι τα πιθανά κοιτάσματα πετρελαίου. Από τις ενδείξεις που έχουμε, μπορεί να συμβαίνει αυτό. Αλλά βλέπετε, δεν δίνονται άδειες και εγκρίσεις να προχωράνε οι έρευνες. Εκεί πέρα, stop, είναι το άλλο το χέρι. Λοιπόν.